Λοιπόν, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Είναι μια στιγμή που και εγώ και ο Εμίλιος περιμέναμε καιρό, αλλά νομίζω ότι οι συνθήκες ήταν αυτή την περίοδο κατάλληλες και έχουν οριμάσει αρκετά ώστε να λανσάρουμε τα Pure Wrestling Podcasts. Είμαι ο Κυριάκος Δημητρόπουλος. Είμαι ο Εμίλιος Βελία. Και ουσιαστικά θα σας πάρουμε μαζί σε αυτό το ταξίδι, σε αυτό το νέο ταξίδι, που μετά από περίπου 1,5 χρόνο της δημιουργίας του site αποφασίσαμε να φέρουμε στο φως. Όπως έχετε πληροφορηθεί και μέσα από το purewrestling.gr, και εγώ και ο Εμίλιος θα κάνουμε πάρα πολλές αναλύσεις μέσα από εδώ. Σωστά, Εμίλια? Βεβαίως. Πάρα πολλές αναλύσεις. Θα δούμε το pro wrestling από όλες τις πλευρές του, επειδή πάνω απ' όλα αγαπάμε το pro wrestling, αγαπάμε όλες τις διαστάσεις του pro wrestling, κάθε είδους pro wrestling, και γι' αυτό είμαστε εδώ. Και αυτή τη φορά, μέχρι τώρα διαβάζατε τα λόγια μας μέσω του site, αλλά αυτή τη στιγμή θα ακούσετε και τις φωνές μας και θα δείτε κιόλας και το πάθος μας για το pro wrestling, και ελπίζουμε, αν είστε κι εσείς φαν, να συντονιστείτε λίγο και να νιώσετε λίγο κι εσείς όσο το νιώθουμε εμείς αυτό το πάθος. Και αν δεν είστε φαν, ελπίζουμε να σας εμπνεύσουμε έτσι λίγο, ώστε να μπείτε κι εσείς σε αυτόν τον πολύ όμορφο κόσμο που λέγεται pro wrestling. Λοιπόν, νομίζω τα είπες όλα. Θεωρώ ότι θα είναι κάτι που θα σας αρέσει. Θα προσπαθούμε να είμαστε ο εαυτός μας. Αυτός είναι και ο σκοπός. Και στο site καθημερινά που μας διαβάζετε, αυτό θέλουμε. Θέλουμε να είμαστε ο εαυτός μας, δεν θέλουμε να είμαστε κάτι ψεύτικο. Και να σας μεταδίδουμε σε real time όλα όσα συμβαίνουν. Βέβαια, για να είμαι απόλυτα ακριβής, αυτά τα podcast δεν θα είναι ενημερωτικά. Έτσι, Εμίλη, πρέπει να το πούμε αυτό. Αυτά τα podcast θα έχουν έτσι έναν αφιερωματικό τόνο. Θα βλέπουμε πάρα πολλά στατιστικά στοιχεία. Θα αναλύουμε καριέρες σημαντικών παλαιστών και promotions. Έτσι. Μάλιστα, χωρίς βέβαια αυτό να σημαίνει ότι αν προκύψει κάτι έκτακτο δεν θα είμαστε και εδώ έτσι να το σχολιάσουμε μαζί με τον Εμίλιο. Λοιπόν, νομίζω, Εμίλιο, θα ήθελα να ξεκινήσει έτσι να πεις και εσύ λίγο στα παιδιά πάνω κάτω έτσι γιατί, ας πούμε, αποφάσισες μαζί μου σε αυτή τη λίγο κάπως τρελή ιδέα που είχαμε να την ακολουθήσεις και με τι ασχολείσαι. Λοιπόν, εγώ, παιδιά, κατά κύρια προσέγγιση δεν έχω καμία σχέση με το γράψιμο, με τη δημοσιογραφία. Δηλαδή είμαι κάπως ξένος σε αυτόν τον κόσμο και με την κάλυψη και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Εντάξει, ίσως το όχι τόσο ξένος με τα ΜΜΕ. Παιδιά, εγώ κατά κύριο λόγο είμαι κινηματογραφιστής. Δουλεύω στο κινηματογράφο και στο βίντεο. Αυτό είναι το πάθος μου. Ήταν το πάθος μου τότε που ήμουν πάρα πολύ μικρός. Παρ' όλα αυτά, από πολύ μικρός, ένα από τα πάθη μου επίσης ήταν και το pro wrestling, το οποίο, όπως και ο κινηματογράφος, έχει ένα μεγάλο κομμάτι storytelling, ένα μεγάλο κομμάτι δραματουργίας. Είναι μια τέχνη, όπως είναι και ο κινηματογράφος, και είναι κάτι το οποίο θα το αναλύσουμε και πιο μετά, το πώς το pro wrestling μπορεί να αποτελέσει μια μορφή τέχνης. Ο τρόπος με τον οποίο μπήκα σε αυτόν τον κόσμο είναι επειδή ως μικρό παιδί αυτοί οι παλαιστές μου φαίνονταν λίγο σαν σούπερ ήρωες. Είχαν μια υπεράνθρωπη υπόσταση. Ήταν, όπως λέμε, οι Άγγλοι φίλοι μας λένε larger than life. Όλοι αυτοί οι παλαιστές που βλέπαμε. Εγώ, παιδιά, μεγάλωσα στην γενιά του John Cena και του Batista, του Edge, του JBL, του Kurt Angle, του Eddie Guerrero. Δηλαδή αυτοί ήταν οι παλαιστές που εγώ λάτρεψα μεγαλώνοντας. Τεράστια ονόματα, έτσι. Τεράστια ονόματα μιας πολύ τεράστιας εποχής. Η Ruthless Aggression Era, όπως την ξέρουμε οι περισσότεροι. Εγώ από εκεί έτσι μεγάλωσα, με αυτούς τους παλαιστές μεγάλωσα, και από εκεί απορρέει η αγάπη μου για το pro wrestling. Παρ' όλα αυτά, δεν είχα με κάποιον να το μοιραστώ. Με μερικούς φίλους μου, εντάξει, οι οποίοι είχαν αυτή την ασχολία, αλλά πάρα πολύ έτσι σπασμωδικά, δεν το έβλεπαν έτσι σοβαρά. Εγώ το έβλεπα σοβαρά, εγώ το έβλεπα σαν όντως κάτι το οποίο άξιζε να ασχοληθείς και να μάθεις και να δεις τι πάει να πει heel, τι πάει να πει babyface κλπ. Και δεν είχα ποτέ αυτή την αλληλεπίδραση με κάποιον άλλον που το έβλεπε όσο σοβαρά όσο το βλέπα εγώ. Μέχρι που δια μαγείας γνώρισα τον Κυριάκο, ο οποίος
Σε πολύ ανορθόδοξο περιβάλλον. Σε πολύ ανορθόδοξο περιβάλλον. Σε σχέση με το όλο θέμα. Σκεφτείτε ότι εγώ και ο Κυριάκος γνωριστήκαμε στη σχολή. Δηλαδή είμαστε ουσιαστικά συμφοιτητές. Και ξαφνικά απλά ανοίξαμε μια συζήτηση. Δεν θυμάμαι γιατί ήταν. Και απλά ανακάλυψα ότι για αυτόν του άρεσε το pro wrestling. Και θυμάμαι τη στιγμή που κατάλαβα. Φίλε, αυτός είναι καμένος. Τη στιγμή που το κατάλαβα αυτό είναι όταν άκουσα να βγαίνει από το στόμα του δύο πάρα πολύ σημαντικές λέξεις για μένα, που όταν τις άκουσα ένιωσα, ξέρεις, όταν είσαι στο Matrix και ανοίγουν όλα και λες πω τι έγινε τώρα, ήταν όταν άκουσα δύο λέξεις. Dave Meltzer. Και λέω, φίλε, είναι ένας άνθρωπος αυτόν τον κόσμο που ξέρει ποιος είναι ο Dave Meltzer. Δηλαδή τρελάθηκα, δηλαδή αυτό είναι πολύ βαθύ. Δεν το ξέρουν όλοι. Πού τον βρήκα αυτόν τον τρελό? Πρέπει να αναρωτήθηκες. Ακριβώς, πού τον βρήκα αυτόν τον τρελό. Και από εκεί και μετά ξεκίνησαν οι κλασικές συζητήσεις, οι κλασικές αναλύσεις. Καθόμασταν, βγαίναμε και συζητάγαμε για storylines, για ήταν πολύ natural όλο αυτό, μας έβγαινε. Ακριβώς. Ήταν κάτι το οποίο απλά δεν είναι ότι λέγαμε εντάξει, θα συζητήσουμε για wrestling τώρα. Απλά η συζήτηση την ξεκινάγαμε από κάπου και απλά ήταν ένα νήμα το οποίο δεν τελείωνε. Που ήταν το όμορφο πράγμα στην επικοινωνία με τον Κυριάκο, ήταν ότι απλά δεν σταματάγαμε να μιλάμε για αυτό το πράγμα. Μέχρι που δεν θυμάμαι ακριβώς ποιος έκανε την πρώτη νήξη. Ένας από εμάς είπε, ξέρεις τι θα ήταν ωραίο ρε φίλε, ό,τι λέμε τώρα να το βάζαμε σε ένα site. Και τέλος πάντων γεννήθηκε από αυτό η ιδέα του site, που δεν ξέρω ποιος είχε αρχικά αυτή την νήξη, αυτή την ιδέα. Και από αυτή τη μικρή ιδέα η οποία έτσι φύτρωσε και έβγαλε καρπούς, γεννήθηκε το Pure Wrestling. Τώρα, όσον αφορά εμένα, εγώ είμαι δημοσιογράφος στο επάγγελμα. Έχω σπουδάσει πέρα από τη σχολή με την οποία ήμουν συμφοιτής με τον Εμίλιο που έχει να κάνει με τη φωτογραφία. Εγώ έχω σπουδάσει και δημοσιογραφία. Για να μην επαναλάβω αυτά που είπε ο Εμίλιος, ουσιαστικά υπήρξε μια άμεση σύνδεση και των δύο μέσα από αυτό. Δηλαδή βρήκαμε κάτι το οποίο όχι απλά μας ένωσε, αλλά μας έδινε και κίνητρο καθημερινά να σχολιάζουμε όλες τις τελευταίες εξελίξεις και στα διαλύματα και κάποιες φορές και σε κάποια μαθήματα. Ουσιαστικά αυτό που έβλεπα και σκέφτηκα ότι θα μπορούσε να γίνει αυτό με το site είναι ότι είμαστε δύο άνθρωποι που ξέρουμε τι ακριβώς θέλουμε, ξέρουμε γιατί ακριβώς συζητάμε, έχουμε γνώση σε αυτό, δεν έχουμε έτσι μεγαλύτερες γνώσεις στον κόσμο, δεν είμαστε ο Dave Meltzer όπως ανέφερες πριν, αλλά είναι κάτι το οποίο το αγαπάμε πάρα πολύ, έχουμε γνώσεις και πίστευα ακόμα, γιατί αυτό είναι μια συνεχιζόμενη διαδικασία με το site, ότι θα ήταν πάρα πολύ καλό αυτές τις γνώσεις μας και αυτές τις απόψεις μας να τις μοιραζόμασταν με άλλους wrestling fans. Γιατί αυτό που έχουμε ξεκαθαρίσει με τον Εμίλιο είναι ότι πρώτα απ' όλα είμαστε wrestling fans. Δεν το κάναμε ούτε για να βγάλουμε χρήματα, δεν έχουμε τέτοιες αυταπάτες. Ειδικά εγώ που προέρχομαι από τον κλάδο της δημοσιογραφίας και ξέρω πώς είναι τα πράγματα, δεν είχα ποτέ κάποια τέτοια αυταπάτη ότι θα βγάλουμε το Pure Wrestling και θα γίνουμε πάμπλουτοι. Όμως, αυτό που θέλουμε και οι δύο και θα το διεκδικήσουμε μέχρι τέλους είναι ουσιαστικά να δημιουργήσουμε ένα πάρα πολύ ωραίο community μέσα από βέβαια το περιεχόμενο που προβάλλουμε καθημερινά για όλους εσάς. Γιατί σαν εσάς είμαστε κι εμείς, έτσι, και εσείς είστε σαν εμάς, είμαστε fans. Οπότε φτιάξαμε το site, το οποίο το βλέπετε καθημερινά, 24/7, να είναι πλήρες. Και εντάξει, νομίζω Εμίλη ότι και η προσέγγιση μας έτσι είναι και λίγο διαφορετική. Δεν θέλαμε να είναι κάτι το οποίο θα έχει αποκλειστικά ειδήσεις, τις κλασικές ειδήσεις που λέω εγώ, της ροής. Θέλουμε έτσι να έχει μια διαφορετική προσέγγιση, μια πιο ρομαντική προσέγγιση και να έχει και κείμενα που να μιλούν στην καρδιά του άλλου. Νομίζω, Εμίλη, αυτό μπορείς να το επιβεβαιώσεις και εσύ ο ίδιος. Εννοείται. Για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό το κομμάτι αυτού του site. Πιστεύω από την αρχή ήταν το πιο σημαντικό κομμάτι του site, γιατί οποιοδήποτε μπορεί απλά να ανοίξει ένα site, να δει τις ειδήσεις, επειδή εντάξει είμαστε Ελλάδα, δεν είμαστε ο Dave Meltzer, ούτε ο Sean Ross Sapp, ούτε είμαστε οι Fightful και όλοι αυτοί, δεν έχουμε να κάνουμε ρεπορτάζ, να πάμε στην Αμερική ή οπουδήποτε στο εξωτερικό
και να πάρουμε συνεντεύξεις από παλαιστές κλπ. Συνεπώς θα μπορούσε οποιοδήποτε wrestling fan στη θέση μας απλά να ανοίξει ένα site και να πετάξει, ας πούμε, ειδήσεις που τις βλέπει από το www.com ή από το aw.com ή οτιδήποτε, και να πει ωραία, έχω ένα wrestling site. Εμείς δεν θέλαμε να κάνουμε αυτό. Υπάρχει, είναι και αυτό το κομμάτι του site, εννοείται. Παρ' όλα αυτά, εμείς αυτό στο οποίο δίνουμε μεγάλη αξία είναι η ανάλυση, είναι οι γνώμες μας, είναι και τα αφιερώματά μας, με τον οποίο τρόπο βλέπουμε τον κόσμο του pro wrestling από τη δική μας ματιά και που μπορούμε να προσφέρουμε μια δική μας ματιά στα πράγματα που γίνονται στον κόσμο του pro wrestling, και υπάρχει μια ανάπτυξη σε όλο αυτό. Υπάρχει μια ανάπτυξη στο πώς εμείς θα δούμε μια κατάσταση όπως, ας πούμε, πρόσφατα, πιστεύω ότι είδαμε όλη την είδηση που έγινε μέσα στον περασμένο μήνα με τον Shane McMahon που συναντήθηκε με τον Tony Khan, μια μεγάλη είδηση. Αυτό έχει εκατοντάδες τρόπους με τους οποίους μπορεί ο κάθε φαν να το αναλύσει και να δει τι υπενήσεται αυτή η συνεργασία, τι υπενήσεται αυτή η συζήτηση, τι μπορεί αυτοί οι δύο άνθρωποι να πούνε. Δεν είναι απλά μιλήσανε δύο άνθρωποι. Αυτοί οι άνθρωποι σημαίνουν κάτι. Αυτό είναι απλά ένα παράδειγμα, έτσι. Ακριβώς, και είναι και ευθύνη δική μας το πώς θα το επικοινωνήσουμε στον κόσμο. Σωστά. Πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, και όχι απλά να το κάνουμε, επειδή υπάρχουν δύο προσεγγίσεις. Όχι μόνο στο wrestling, πιστεύω σε όλα τα πράγματα στον κόσμο. Είτε είναι αθλητικό, είτε έχει να κάνει με αθλητικά, είτε έχει να κάνει με τέχνη, οτιδήποτε. Υπάρχει η πιο έτσι χαλαρή, θα το πω, ας πούμε, σε εισαγωγικά καφενειακή προσέγγιση, το οποίο υπενήσεται το ότι καθόμαστε εδώ πέρα και τα λέμε απλά και λέμε «Άι μωρέ, εντάξει τώρα, ποιος είναι ο Daniel Bryan ή ο Bryan Danielson, συγγνώμη, τι κάνει κι αυτός, εντάξει τώρα, έκανε ένα drop εκεί πέρα, σιγά το πράγμα δηλαδή». Ξέρεις ποιος είναι καλός παλαιστής? Ο Hangman Adam Page, ξέρω εγώ, για παράδειγμα. Που εντάξει, υπάρχει και αυτή η πλευρά της ανάλυσης, υπάρχουν πάντα χρόνος για να μιλήσεις για και το wrestling, το ποδόσφαιρο, το μπάσκετ και τον κινηματογράφο για αυτόν τον τρόπο, ή το θέατρο, έτσι. Όλες οπτικές είναι. Το θέμα είναι πώς επιλέγει κανείς να το προσεγγίσει. Ακριβώς. Έτσι, ναι. Προφανώς. Αλλά υπάρχει αυτή η οπτική. Παρόλα αυτά, εμείς επιλέγουμε από τη δικιά μας πλατφόρμα να το δούμε με έναν πιο αναλυτικό τρόπο, με έναν πιο, θα το πω, τολμάω, δημοσιογραφικό τρόπο, όπου αντί να πούμε εντάξει τώρα, ο CM Punk τι θέλει τώρα, τι αξίζει τώρα αυτός. Όχι, φίλε μου, κάτσε κάτω να δούμε λίγο ο CM Punk. Ποιος ήταν ο δρόμος του CM Punk από εκεί που ξεκίνησε μέχρι εδώ? Γιατί, με τι επιχείρημα αξίζει αυτά που του δίνονται αυτή τη στιγμή, ας πούμε, στο WWE? Και είναι και κάτι, συγγνώμη που σε διακόπτω, είναι και κάτι που το συζητούσαμε και backstage κατηδίαν, ότι γιατί, ας πούμε, στο SummerSlam έγιναν τόσα title changes? Πόσο καιρό έχει να συμβεί αυτό το πράγμα? Γιατί μπορεί να το δεις σαν μεμονωμένο γεγονός, αλλά στην πραγματικότητα αυτό έχει μια ακολουθία ετών από πίσω. Και έχει αλλάξει και το management πλέον. Αλλιώς τα πράγματα συνέβαιναν με τον Vince και αλλιώς πλέον τα πράγματα συμβαίνουν με τον Triple H. Οπότε αυτό από μόνο του θέλει μια ανάλυση που εμείς αυτό επιθυμούμε να δώσουμε. Δεν θέλουμε να αναφέρουμε επιφανειακά γεγονότα. Αυτό μπορεί να το κάνει οποιοδήποτε. Εμείς θα επιχειρήσουμε, και σε αυτό που πάρα πολύ σωστά λέει ο Εμίλιος στο Σύνορα, είναι ότι θέλουμε να δώσουμε μια πιο στοχευμένη ανάλυση των πραγμάτων. Και για εμάς, γιατί και εμείς κατά τη διαδικασία αυτή μαθαίνουμε πράγματα που δεν γνωρίζουμε, και για εσάς. Βεβαίως. Είναι ακριβώς αυτό που είπες. Και ουσιαστικά σε αυτό το σημείο, επειδή ξέρεις, είναι μια ερώτηση που δεχόμαστε πάρα πολύ συχνά για τους στόχους μας. Και επειδή σε αυτό το σημείο μπορούμε να κάνουμε μια πολύ καλή σύνδεση με το θέμα το οποίο μόλις αναφέραμε. Οι στόχοι μας, εμάς, παιδιά, ποιοι είναι? Όπως είπαμε, δεν είναι να βγάλουμε χρήματα. Εντάξει, οκ, αυτό το έχουμε βάλει στο ντουλάπι. Το έχουμε ξεκαθαρίσει. Δεν είμαστε εδώ γι' αυτό. Λοιπόν, δεν είμαστε εδώ επίσης, να το πω, Εμίλιε, για να το παίξουμε καλύτεροι όλων. Όποιος νομίζει ότι έχουμε έρθει για να το παίξουμε καλύτεροι όλων, κάνει λάθος. Εμείς αυτό το πάθος που έχουμε και το θέλουμε να το μοιραζόμαστε μαζί σας. Αυτός είναι ο σκοπός ύπαρξης. Έτσι.
να καλύπτουμε βεβαίως και τη δική μας αγάπη, να γουστάρουμε αυτό που κάνουμε, αλλά κατά βάση θέλουμε να το γουστάρετε κι εσείς, θέλουμε να σας αρέσει. Και νομίζω ότι θα συμφωνήσεις κι εσύ ότι οι στόχοι μας πραγματικά είναι να αναπτύξουμε το ελληνικό community, το οποίο κατά την άποψή μου είναι πάρα πολύ παθιασμένο και είναι σαν ένας κοιμόμενος γίγαντας που τα τελευταία αρκετά χρόνια κοιμάται. Και νομίζω ότι έχει έρθει η ώρα όχι απαραίτητα εμείς να τον ξυπνήσουμε, αλλά εμείς να βοηθήσουμε από τη δική μας πλευρά μαζί με όλους εσάς για να ξυπνήσει. Αυτό που θα ήθελα να προσθέσω σε αυτό που είπες, πολύ σωστά περιέγραψες την ελληνική κοινότητα του wrestling σαν ένας κοιμόμενος γίγαντας. Θα ήθελα να προσθέσω κάτι σε αυτό, ότι είναι μια μεγάλη κοινότητα. Είναι μια μεγάλη κοινότητα η οποία δυστυχώς κρύβεται, έτσι. Έχω δει πάρα πολλά παιδιά, έτσι, τα οποία βλέπουν wrestling, ξέρω ότι βλέπουν wrestling, αλλά δεν δηλώνουν απαραίτητα fans. Δυστυχώς στην Ελλάδα υπάρχει ένα στίγμα για το pro wrestling. Αυτό είναι κάτι το οποίο υπάρχει στις προηγούμενες γενιές, δεν ξέρω τώρα πώς έχει αναπτυχθεί. Ίσως είναι και λόγω της ελληνικής κουλτούρας, οπωσδήποτε μπορεί να οριστεί αυτή η κουλτούρα. Το στίγμα αυτό είναι ότι το wrestling, επειδή είναι ψεύτικο, έτσι, δεν βλέπετε. Το οποίο από μόνος του αυτός ο όρος δεν υφίσταται. Δεν υπάρχει ψεύτικο wrestling. Όχι, παιδιά. Παιδιά, είναι μια λανθασμένη λέξη, επειδή βρισκόμαστε στη διαδικασία να ρωτηθούμε τι πάει να πει ψεύτικο. Ψεύτικο είναι όταν πέφτεις 2 μέτρα από μια σκάλα και πέφτεις πάνω στο καναβάτσο, το οποίο είναι πάρα πολύ αληθινό το καναβάτσο, έτσι, του ring. Ψεύτικο είναι όταν τρως ένα powerbomb πάνω στο apron, εκεί που είναι στη γωνία του ring. Αυτό ψεύτικο είναι. Ψεύτικο είναι όταν σκίζεις τα πλευρά σου ή όταν παθαίνεις ρήξη αχιλλείου ή ρήξη χιαστού. Ακριβώς. Αυτά τα πράγματα, παιδιά, είναι πολύ αληθινά. Το wrestling έχει ένα σενάριο από πίσω και ότι είναι ένα show, έτσι, δεν το κάνει ψεύτικο. Με την ίδια λογική, μια ταινία, το θέατρο, οτιδήποτε έχει σενάριο και είναι performance art, είναι ψεύτικο. Και του έχει δοθεί άδεια να το απαξιώνουμε. Και δεν ισχύει αυτό, προφανώς. Έτσι. Γιατί δεν απαξιώνουμε έτσι το κινηματογράφο, προφανώς. Σε καμία περίπτωση. Άρα το wrestling έχει ένα σενάριο από πίσω. Θα πω το εξής. Είναι ένας σεναριογράφος, ο οποίος είναι γιος του μεγάλου σκηνοθέτη του John Landis, που αν γνωρίζετε κινηματογράφο, John Landis, ο σκηνοθέτης των Blues Brothers και πολλών άλλων μεγάλων ταινιών του 70, του 80 και του 90, αυτών των δεκαετιών. Αυτός ο σεναριογράφος είπε το εξής, γιατί είναι και μεγάλος λάτρης του pro wrestling. Είπε ότι, θα το πω έτσι στα αγγλικά, όπως το είπε στα αγγλικά, γιατί τώρα στα ελληνικά μπορεί να μην μεταφράσει σωστά όρος, το SmackDown, ας πούμε, ή το Raw, ωραία, ένα show σαν αυτό, ένα εβδομαδιαίο show, είπα το εξής: it's not a wrestling show, it's a television show about a wrestling show. Το οποίο σημαίνει ότι δεν είναι σαν το... Δεν θα μπορούσε να το πει καλύτερα, πιστεύω έτσι, ότι για να τα λέμε όλα. Πιστεύω ότι το περιέγραψε με ένα τόσο ωραίο τρόπο και προτείνω πάρα πολύ να πάτε να δείτε αυτό το βίντεο που έφτιαξε. Το βίντεο λέγεται Wrestling is not wrestling. Άμα ψάξετε στο YouTube σίγουρα θα το βρείτε πρώτο. Πάρα πολύ popular το βίντεο αυτό. Που τι εννοεί? Εννοεί ότι το wrestling δεν είναι απαραίτητα σαν το UFC ή σαν το ποδόσφαιρο. Δεν είναι ένας αγώνας, έτσι, ένας πραγματικός αγώνας. Έχει περισσότερα κοινά με τις αγαπημένες σας τηλεοπτικές σειρές, όπως ας πούμε το Game of Thrones ή το Breaking Bad ή όλες αυτές που αγαπάει όλος ο κόσμος, έτσι. Και ακριβώς επειδή δεν έχουν και λήξει όλα αυτά, δηλαδή είναι κάτι συνεχιζόμενο. Δεν είναι ένας αγώνας που σταματάει στο 90-95 και τελειώνει. Το wrestling είναι μια συνεχιζόμενη εξέλιξη. Και όπως δηλαδή και τα storylines, αυτό το πράγμα είναι επί της ουσίας. Και αυτό ακριβώς που είπες, πολύ ωραία πάσα, είναι αυτό που κάνει το wrestling τόσο ξεχωριστό, φίλε μου. Γιατί το wrestling είναι κάτι που όντως δεν τελειώνει.
το τηλεοπτικό show που λέγεται είτε Raw, είτε SmackDown, είτε Dynamite, δεν έχει τέλος. Δεν έχει τέλος. Εγώ θεωρώ απλά, Εμίλιο, ότι είναι κάποιοι άνθρωποι που από τη μία τους καταλαβαίνω, διότι όταν για πάρα πολλά χρόνια, καλός ή κακός, δεν υπάρχει μία ενημέρωση, μία ανταπόκριση σφαιρική και συνολική για όλα τα wrestling promotions που υπάρχουν, είναι φυσιολογικό ένα άθλημα σαν το wrestling, ή όπως οποιοδήποτε θέλει να χρησιμοποιήσει κάποιο διαφορετικό όρο από αυτό που χρησιμοποιώ εγώ, είναι λογικό κάποιοι να μην θέλουν να ασχοληθούν με αυτό, να μην το αντιμετωπίζουν με το συθέρμι, γιατί πολύ απλά καφενειακά μπορούν να πούνε: OK, δεν ασχολείται κανένας, γιατί να ασχοληθώ εγώ. Από τη μία, αυτό μπορεί να οφείλεται στο κομμάτι αυτό του μεγάλου διαλύματος, να το πω έτσι, από τα site που υπήρξαν προγενέστερα από εμάς, τα οποία έκαναν σφαιρική ενημέρωση, όπως το Lord of Rings του Πέτρου Πολυχρονίδη. Από εκεί πέρα όμως, όταν υπάρχει μια συνεχιζόμενη διαδικασία σαν τη δική μας και όταν δίνουμε ρεθίσματα, γιατί εμείς θέλουμε να κάνουμε και αυτό, θέλουμε να δώσουμε ρεθίσματα, έτσι, το γιατί κάποιος να ασχοληθεί με το wrestling, το γιατί κάποιος να μπει να δει ένα show, να μπει να δει κάποιον που μπορεί να εξελιχθεί στον αγαπημένο του παλαιστή. Εμείς θέλουμε να δίνουμε ρεθίσματα. Άρα από εκεί και πέρα δεν υπάρχει κάποια τεράστια δικαιολογία σε αυτούς που συνεχίζουν να το χλεβάζουν, γιατί πολύ απλά δεν το έχουν δει καν και επιλέγουν να το απαξιώσουν χωρίς να υπάρχει λόγος. Εδώ είναι που εμείς αυτή τη στιγμή ερχόμαστε να αντιπαρατεθούμε σε αυτό με την καλή μας διάθεση. Βέβαια, δεν θα προσπαθήσουμε ποτέ να πείσουμε κάποιον ο οποίος είναι εξ ολοκλήρου αρνητικός από την αρχή. Εμείς θέλουμε να πείσουμε όσους είναι καλοδιάθετοι να γνωρίσουν αυτόν τον κόσμο, και στοχεύουμε και στην υπάρχουσα ελληνική κοινότητα να μπορέσουμε και σε κάποιους ανθρώπους να τους ξανακινήσουμε το ενδιαφέρον, γιατί κάποιοι και αυτοί ανά τα έτη μπορεί να το είχαν χάσει, και αν μπορέσουμε, είναι όνειρό μας, είμαι σίγουρος ότι θα συμφωνήσεις και εσύ, πάνω να τη μεγαλώσουμε. Και ήταν κάτι στο οποίο ήθελα να καταλήξω μέσα από αυτή τη συζήτηση, είναι ότι το pro wrestling είναι ένα αξιοπρεπέστατο είδος ψυχαγωγίας, το οποίο έχει ιστορίες, έχει δράμα, έχει θλίψη, έχει χαρά, έχει ήρωες, έχει κακούς, είναι σαν οποιοδήποτε άλλο πρόγραμμα που μπορεί να βλέπετε. Συνεπώς, εκεί που θέλω να καταλήξω είναι ότι αυτό που θέλουμε εμείς να κάνουμε σε όλη αυτή τη διαδικασία είναι αυτόν τον κοιμόμενο γίγαντα, όχι απλά να τον ξυπνήσουμε, αλλά να τον χαροποιήσουμε, να του δώσουμε κάτι το οποίο να του δείξουμε ότι κοίτα εδώ πέρα, αυτό το πράγμα είναι τόσο ωραίο, δεν είναι απλά κάτι το οποίο το είδες μια φορά όταν ήσουν μικρός και το έχασες επειδή εντάξει έχω μεγαλώσει για τέτοια. Όχι, φίλε μου, δεν είναι για μικρούς το pro wrestling. Το pro wrestling είναι για μεγάλους, είναι και για μικρούς, αλλά είναι και για μεγάλους. Μπορεί να το δει όλος ο κόσμος. Και αυτό είναι το πάρα πολύ ωραίο και είναι κάτι το οποίο θα συζητήσουμε προφανώς και σε άλλα podcast, ότι έχουμε δει wrestling fans κάθε ηλικίας, κάθε φύλου, κάθε προσωπικότητας, κάθε υπόστασης, οποιοσδήποτε. Δηλαδή το έχουμε δει με τα ίδια μας τα μάτια αυτό. Και αυτός ο παράγοντας που το ότι ο κάθε άνθρωπος στον κόσμο, ο κάθε λογής άνθρωπος μπορεί να δει και να απολαύσει το wrestling, αυτό είναι που κάνει το wrestling τόσο όμορφο, τόσο ευχάριστο, και γι' αυτό για μένα, και το πιστεύω πολύ ακράδαντα αυτό και το γράφω κιόλας και στο site, στο About Us, άμα δεν το έχετε δει, πιστεύω ακράδαντα ότι το pro wrestling είναι μια μορφή τέχνης. Και είναι κάτι το οποίο πιστεύω ότι στο τέλος της ημέρας αυτό που θέλει να κάνει το site μας είναι να αποδείξει ότι το wrestling είναι τέχνη. Ναι, σίγουρα, και σε αντίθεση με το ότι πιστεύουν πολλοί για την κατάσταση που επικρατεί αυτή τη στιγμή, εγώ θέλω να είμαι δίκαιος. Ούτε κι εμείς ενδεχομένως να περιμέναμε την ανταπόκριση που λάβαμε από τις πρώτες εβδομάδες που ανοίξαμε. Θυμάμαι και το προφίλ στο Instagram ότι λάβαμε μηνύματα από πάρα πολλούς ανθρώπους οι οποίοι ανυπομονούσαν να δουν τι θα είναι αυτό. Ανυπομονούσαν να δουν τι περιεχόμενο θα έχει το purewrestling.gr.
ανυπομονούσαν να δουν με ποιο τρόπο εμείς θα προσεγγίσουμε την ειδησιογραφία. Και είναι κάτι που μας κάνει πάρα πολύ χαρούμενους να ακούμε τις απόψεις του κόσμου για την κατάσταση που επικρατεί αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, να μπορούμε κι εμείς ενδεχομένως να τους βοηθούμε να αποφασίσουν τι τους αρέσει λίγο παραπάνω από το άλλο. Βλέπεις, κάνουμε και πάρα πολλά polls, όπως θα έχετε σίγουρα δει στο Instagram, έτσι, και posts και τα λοιπά, αλλά εμάς αυτό που μας ενδιαφέρει είναι η σύνδεση με τον κόσμο. Εμείς αυτό επιδιώκουμε. Είναι ένα από τα πολύ σημαντικά κριτήρια που έχουμε θέσει στους εαυτούς μας ως προς το γιατί ανοίξαμε το site. Θέλουμε την επικοινωνία με τον κόσμο. Θέλουμε να μας στέλνετε την άποψη. Θέλουμε να μας λέτε τι σας αρέσει, τι όχι, τι θέλετε να δείτε περισσότερο ή ενδεχομένως τι θέλετε να δείτε και λιγότερο. Εμείς διψάμε για αυτό. Αυτό θέλουμε να κάνουμε με το wrestling community της χώρας. Και βλέπουμε και άλλες προσπάθειες που μας έχουν χαροποιήσει. Έτσι, εννοείται, αυτό δεν το συζητώ. Και νομίζω θα συμφωνήσει, Εμίλη, ότι ο απόλυτος στόχος για όλους μας είναι να κάνουμε τον κόσμο να καταλάβει ότι το wrestling έχει τη δική του ξεχωριστή οντότητα, τη δική του ξεχωριστή σημασία και ότι κανένας wrestling fan δεν θα έπρεπε να ντρέπεται που είναι wrestling fan. Ακριβώς αυτό. Τόσο απλά. Θέλουμε να φέρουμε το wrestling πιο κοντά στον κόσμο. Θέλουμε να κάνουμε το wrestling μεγαλύτερο στην Ελλάδα. Και όπως αναφέραμε και πριν, όχι ότι σημαίνει αυτό ότι θα το κάνουμε εμείς αυτό απαραίτητα. Αυτό που είχα πει, Κυριάκο, κιόλας, έτσι, κατηδίαν σε σένα, νομίζω την πρώτη μέρα που ανοίξαμε το site, είναι ότι αν έστω και 1%, αν γίνει κάτι στην Ελλάδα σχετικά με το wrestling και ανοίξει αυτός ο κόσμος στην Ελλάδα, και εμείς, στο μέλλον μιλάω τώρα, έτσι, και εμείς είμαστε το 1% του λόγου, να πω και το 0,5% ξέρω εγώ, του λόγου που έγινε αυτό, εγώ θα νιώθω τελείως περήφανος και θα χαίρομαι πάρα πολύ, επειδή νιώθω ότι σαν wrestling fan εξυπηρέτησα το πάθος μου και εξυπηρέτησα την αγάπη μου. Και προφανώς αυτό δεν θα μπορούσε να γίνει καθόλου χωρίς τους υποστηρικτές μας, χωρίς τους followers, χωρίς τους αναγνώστες μας, τους οποίους ευχαριστούμε με όλη μας την καρδιά, επειδή η υποστήριξή σας είναι αυτή που μας κρατάει ζωντανούς, που μας κρατάει στον αέρα, και ευχαριστούμε πάρα πολύ που διαβάζετε τα κείμενά μας, κάνετε το follow στο Instagram, αλληλεπιδράτε με όλες τις δράσεις που έχουμε εκεί πέρα, και πάνω απ' όλα, όπως είπες και εσύ, Κυριάκο, μας ενδιαφέρει πάρα πολύ η γνώμη του κόσμου, μας ενδιαφέρει να δούμε τον παλμό της ελληνικής wrestling κοινότητας. Εμείς αυτό που πάμε από την πρώτη στιγμή είναι ότι θα κλείσουμε τα αυτιά μας. Ήμασταν προετοιμασμένοι για όλο αυτό. Αν σας πούμε ότι δεν ήμασταν προετοιμασμένοι, θα πω ψέματα. Ήμασταν προετοιμασμένοι για ό,τι θα ακούσουμε. Γιατί το κάνετε, τι είναι αυτό, γιατί ξοδεύετε το χρόνο σας, μπορείτε να ασχοληθείτε και με κάποιο άλλο χόμπι που σας αρέσει ενδεχομένως. Όχι. Θα σας δώσω μια συμβουλή, και αυτή τη συμβουλή βασικά την έχουμε δώσει και εμείς, και εγώ με τον Εμίλιο, ο ένας τον άλλον. Κλείστε τα αυτιά σας. Κλείστε τα αυτιά σας σε οποιονδήποτε προσπαθεί να σας πει τι θα κάνετε, πώς θα το κάνετε σχετικά με το wrestling. Να είστε περήφανοι που είστε wrestling fans. Εμείς είμαστε περήφανοι. Να λέτε στους φίλους σας γι' αυτό. Να μην τρέπεστε στην οικογένειά σας. Να τους λέτε ότι παρακολουθείτε. Να τους δείχνετε πράγματα όπως δείχνουμε κι εμείς. Έτσι. Και έτσι όπως γνωριστήκαμε και με τον Εμίλιο, γιατί ουσιαστικά εμείς τι κάναμε πριν πιάσουμε κουβέντα? Δείξαμε ένα στον άλλο πράγματα. Είπαμε ότι κοίταξε να δεις αυτό. Έτσι πιάσαμε τη συζήτηση για το wrestling. Αλλιώς, άμα δεν δείχναμε, πώς θα το καταλαβαίναμε? Ή θα το καταλαβαίναμε μετά από κάποιο διάστημα ενδεχομένως. Okay. Κλείστε τα αυτιά σας. Εμείς, πιστέψτε με, τα έχουμε θεόκλειστα ως προς οποιονδήποτε κακοπροαίρετο. Κάνουμε αυτό που αγαπάμε. Κάντε και εσείς αυτό που αγαπάτε. Και εμείς πραγματικά, αυτό που είπε και ο Εμίλιος, θέλουμε όλοι μαζί να είμαστε ένα. Πάνω απ' όλα να αγαπάμε αυτό που κάνουμε. Και νομίζω ότι αυτό που έχουμε βάλει ως στόχο, θα τολμήσω να πω ότι όλοι μαζί θα το πετύχουμε. Και με αυτό είναι και ένα έτσι αισιόδοξο μήνυμα, το οποίο θα ήθελα, Εμίλη, να περάσουμε στον κόσμο, ότι αυτή δεν είναι μια προσπάθεια που απλά βγήκε στον αέρα για να βγει. Αυτή είναι μια προσπάθεια
που ήρθε για να μείνει. Με δυσκολίες, με αναποδιές, με χαρές, με το ένα με το άλλο. Είναι μια προσπάθεια που θέλουμε να την πάμε όσο πιο μακριά γίνεται. Και εννοείται είμαστε πάντα χαρούμενοι όταν βλέπουμε και άλλες τέτοιες προσπάθειες. Αυτό νομίζω είχαμε να πούμε για το πρώτο μας επεισόδιο του Pure Wrestling Podcast. Καταλαβαίνετε ότι επειδή ήταν και το πρώτο έτσι και επειδή έχει και τη συγκεκριμένη θεματολογία, δεν θα μπορούσε να είναι υπεραναλυτικό, γιατί θέλουμε να πούμε και άλλα πάρα πολλά πράγματα τα οποία θα ακολουθήσουν στα επόμενα επεισόδια. Έχουμε να πούμε τόσα πολλά πράγματα, έχουμε να συζητήσουμε πάρα πολλά πράγματα. Ανυπομονώ πάρα πολύ έτσι να δούμε όλες τις πτυχές του Pro Wrestling, από το WWE, στο AEW, στο Impact, στο SmackDown. Τώρα για τους φίλους μας στην Κύπρο που ανοίγουν σιγά σιγά το wrestling promotion του στο ECW, είμαστε πάρα πολύ ενθουσιασμένοι γι' αυτό. Θέλουμε πάρα πολύ έτσι να μετακινηθούμε τώρα στο zoom του θέματος. Αυτό ήταν απλά έτσι ένα teaser, ήταν απλά το πρώτο μας επεισόδιο, μια πρώτη προσπάθεια, μια πρώτη γεύση του εμένα και του Κυριάκου, λίγο να δείτε λίγο πώς συζητάμε, να δείτε λίγο τι μπορείτε να περιμένετε και όλα στην ανάλυση που θα κάνουμε στα επόμενα επεισόδια, τα οποία θα έρθουν πάρα πολύ σύντομα. Ναι, σίγουρα, και αυτό είναι μια πολύ συγκεκριμένη θεματολογία που επιλέξαμε για πολλούς λόγους δικούς μας προσωπικούς ώστε να είναι το πρώτο επεισόδιο. Εγώ θεωρώ ότι δεν θα μπορούσε να είναι κάτι άλλο το πρώτο επεισόδιο, γιατί τα λέμε εδώ και περίπου 1,5 χρόνο από το site, αλλά πρέπει ουσιαστικά για πολλούς που ίσως δεν μας έχετε ακούσει να συστηθούμε και με αυτόν τον τρόπο, να μας ακούσετε πρώτη φορά, και νομίζω ότι δεν θα μπορούσε να είναι να υπάρξει καλύτερος τρόπος, άλλος, διαφορετικός, πείτε το όπως θέλετε, για να σας συστηθούμε ξανά. Αν θέλετε κι εσείς και σας αρέσει η όλη προσπάθεια, συνεχίζετε να κάνετε κλικ στο purewrestling.gr, είναι χαρά μας, και η χαρά μας δεν είναι να μας κάνετε κλικ, η χαρά μας είναι όλο αυτό το περιεχόμενο που δημιουργούμε να το μοιραζόμαστε μαζί σας και να το βλέπετε. Και εννοείται ότι οποτεδήποτε μπορείτε να μας στείλετε είτε κάποιο mail με κάποιες ιδέες σας, είτε κάποιο μήνυμα στους λογαριασμούς μας σε Facebook, Instagram, Twitter, να μας πείτε έτσι κι εσείς αν θέλετε να προσθέσουμε κάτι άλλο και γενικότερα την άποψή σας για κάποιο μελλοντικό θέμα που θα θέλατε έτσι να συζητήσουμε με τον Εμίλιο. Παιδιά, αναμένουμε τα σχόλιά σας, αναμένουμε τις απόψεις σας, θέλουμε να σας ακούσουμε κι άλλο, και πιστεύω ότι θα έχουμε πάρα πολλά να πούμε και στο μέλλον σε αυτό το podcast και στο site επίσης. Άρα stay tuned, δείτε το purewrestling.gr. Να υπενθυμίσουμε ότι το podcast μας είναι διαθέσιμο σε Spotify, σε Apple Podcasts και σε YouTube. Συνεπώς, από οπουδήποτε από αυτές τις 3 πλατφόρμες το ακούτε, να μας ακολουθήσετε σε αυτές. Και παιδιά, θα χαρούμε πάρα πολύ να σας ξαναδούμε στο μέλλον. Κυριάκο. Λοιπόν, μείνετε συντονισμένοι στο purewrestling.gr για όλες τις τελευταίες ειδήσεις. Είμαι ο Κυριάκος Δημητρόπουλος. Είμαι ο Εμίλιος Βελία. Και μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Καλή συνέχεια σε όλους.